Μάθημα 1. Εξερεύνηση νέων τόπων. Έχω ταξιδέψει πολύ και είναι ένας καταπληκτικός τρόπος για να εξερευνήσω νέα μέρη. Συμφωνώ απόλυτα. Τα ταξίδια ανοίγουν τα μάτια σας σε διαφορετικούς πολιτισμούς και εμπειρίες που εμπλουτίζουν τη ζωή σας. Ακριβώς. Κάθε προορισμός προσφέρει μια μοναδική προοπτική και αξέχαστες αναμνήσεις που σας μένουν για πάντα. Μου αρέσει το πώς τα ταξίδια σας επιτρέπουν να συνδέεστε με ανθρώπους από όλα τα κοινωνικά στρώματα και να μοιράζεστε ιστορίες. Ναι. Είναι συναρπαστικό να μαθαίνεις για τις παραδόσεις τους και πώς βλέπουν τον κόσμο γύρω τους. Τι θα λέγατε να σχεδιάσετε ένα ταξίδι μαζί κάποια στιγμή? Θα ήταν υπέροχο να εξερευνήσετε ένα νέο μέρος δίπλα-δίπλα. Αυτό ακούγεται σαν μια περιπέτεια που περιμένει να συμβεί. Έχετε κάποιους προορισμούς στο μυαλό σας? Πάντα ήθελα να επισκεφτώ μια πόλη γνωστή για το ζωντανό πολιτισμό και την ιστορική της σημασία. Αυτό θα ήταν απίστευτο. Η εμπειρία της ανακάλυψης νέων τόπων μαζί θα ήταν αξέχαστη. Μάθημα 2. Ταϊλανδικά θαύματα. Οι παραλίες και ο πλούσιος πολιτισμός στην Ταϊλάνδη ακούγονται υπέροχα. Ποια είναι μερικά από τα highlights για τα οποία έχετε ακούσει? Έχω ακούσει ότι οι παραλίες είναι απολύτως εκπληκτικές, με κρυστάλλινα νερά και απαλή, λευκή άμμο. Ναι. Και οι ζωντανές λαϊκές αγορές γεμάτες με νόστιμο φαγητό και τοπικές χειροτεχνίες είναι κάτι που πρέπει να δείτε. Οριστικά. Μπορώ να φανταστώ ότι απολαμβάνω την αυθεντική ταϊλανδέζικη κουζίνα, ενώ απολαμβάνω το όμορφο τοπίο. Και ας μην ξεχνάμε την πλούσια ιστορία, με αρχαίους ναούς που προσφέρουν μια ματιά στο παρελθόν της Ταϊλάνδης. Μου αρέσει η ιδέα να εξερευνήσω αυτές τις ιστορικές τοποθεσίες και να μάθω για τις παραδόσεις που καθορίζουν τον πολιτισμό. Απολύτως. Κάθε εμπειρία θα εμβαθύνει την κατανόησή μας για αυτή τη συναρπαστική χώρα. Επιπλέον, η ζεστασιά και η φιλοξενία των Ταϊλανδών κάνουν το ταξίδι ακόμα πιο ιδιαίτερο. Ανυπομονώ να εξερευνήσω όλα όσα έχει να προσφέρει η Ταϊλάνδη. Είναι σίγουρο ότι θα είναι μια αξέχαστη περιπέτεια. Μάθημα 3. Πραγματικότητες απομακρυσμένης εργασίας. Συμφωνώ. Δεν είναι το ίδιο με το να είσαι στο ίδιο γραφείο, αλλά το κάνουμε να λειτουργήσει. Έχετε βρει αποτελεσματικές στρατηγικές για να παραμείνετε συνδεδεμένοι και παραγωγικοί ενώ εργάζεστε εξ αποστάσεως? Ναι, έχω ανακαλύψει ότι οι τακτικές βιντεοκλήσεις πραγματικά βοηθούν στη διατήρηση αυτής της προσωπικής σχέσης με τους συναδέλφους. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Βλέποντας ο ένας τα πρόσωπα του άλλου, μπορεί να κάνει την επικοινωνία πιο γνήσια και ελκυστική. Ακριβώς. Διαπιστώνω επίσης ότι το να θέσω σαφή όρια για τις ώρες εργασίας με βοηθά να παραμένω συγκεντρωμένος και ισορροπημένος. Αυτό είναι τόσο σημαντικό. Είναι εύκολο να αφήσετε την εργασία να χυθεί σε προσωπικό χρόνο όταν είστε στο σπίτι. Στα σίγουρα. Προσπαθώ να δημιουργήσω έναν ειδικό χώρο εργασίας που να σηματοδοτεί πότε βρίσκομαι σε λειτουργία εργασίας έναντι λειτουργίας χαλάρωσης. Λατρεύω αυτή την προσέγγιση. Βοηθά πραγματικά στη δημιουργία μιας ρουτίνας που μπορεί να ενισχύσει την παραγωγικότητα. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε συμβουλές. Μαζί μπορούμε να πλοηγηθούμε αποτελεσματικά σε αυτόν τον νέο τρόπο εργασίας. Μάθημα 4. Διατροφικές αποφάσεις. Είναι σημαντικό να αποφεύγετε τις νέες μοντέρνες δίαιτες που γίνονται δημοφιλείς κατά καιρούς επειδή συχνά στερούνται επιστημονικής υποστήριξης. Απολύτως. Αυτές οι δίαιτες μπορεί να είναι παραπλανητικές και μπορεί να μην παρέχουν τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται το σώμα μας για να λειτουργήσει σωστά. Ακριβώς. Πολλοί άνθρωποι αναπηδούν χωρίς να λάβουν υπόψη τις μακροπρόθεσμες επιπτώσεις τέτοιων δραστικών αλλαγών. Ναι, και συχνά,
Αυτές οι δίαιτες προωθούν μη βιώσιμες διατροφικές συνήθειες που μπορούν να οδηγήσουν σε δίαιτα γιόγιο. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Αντίθετα, η εστίαση στην ισορροπημένη διατροφή και το μέτρο είναι συνήθως μια πιο υγιεινή προσέγγιση. Στα σίγουρα. Το παν είναι να βρείτε έναν τρόπο ζωής που να λειτουργεί για εσάς προσωπικά, αντί να ακολουθείτε τις τάσεις. Ακριβώς. Οι βιώσιμες συνήθειες οδηγούν σε καλύτερα αποτελέσματα για την υγεία με την πάροδο του χρόνου, κάτι για το οποίο πρέπει να αγωνιζόμαστε. Συμφωνώ απόλυτα. Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να κάνουμε ενημερωμένες επιλογές σχετικά με τη διατροφή και την ευεξία μας. Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλο στην επίτευξη των στόχων μας για την υγεία με ασφαλή και αποτελεσματικό τρόπο. Μάθημα 5. Χρήσιμες επαφές. Σκέφτηκα ότι θα ήταν χρήσιμο να έχω τον αριθμό σας σε περίπτωση που ο σκύλος μου γίνει θορυβώδης κατά τη διάρκεια των συναντήσεών μας. Αυτό σίγουρα θα ήταν χρήσιμο. Τα σκυλιά μπορεί μερικές φορές να είναι απρόβλεπτα και είναι καλό να έχετε ένα σχέδιο. Ναι, ακριβώς. Αν χρειαστεί να βγω έξω για μια στιγμή, μπορώ να σας ενημερώσω χωρίς καμία διακοπή. Αυτό είναι λογικό. Είναι πάντα καλύτερο να επικοινωνείτε εκ των προτέρων για να κρατάτε τα πράγματα ομαλά. Στα σίγουρα. Επιπλέον, η κατοχή ενός αριθμού επικοινωνίας διευκολύνει το συντονισμό σε περίπτωση τυχόν προβλημάτων. Απολύτως. Θα φροντίσω να σας δώσω τον αριθμό μου για να επικοινωνήσετε μαζί μου όποτε χρειαστεί. Μεγάλος. Είναι πάντα καλό να είστε προετοιμασμένοι, ειδικά όταν πρόκειται για κατοικίδια και τις ανάγκες τους. Οριστικά. Εκτιμώ την προσοχή σας όταν σκέφτεστε εκ των προτέρων πώς να χειρίζεστε πιθανούς περισπασμούς. Κανένα πρόβλημα. Είναι όλα σχετικά με την ομαδική εργασία και τη διασφάλιση ότι και οι δύο έχουμε ένα παραγωγικό περιβάλλον. Μάθημα 6. Νέες αρχές. Γεια σου. Έχετε μετακομίσει πρόσφατα σε νέο σπίτι? Ναι, μόλις εγκαταστάθηκα την περασμένη εβδομάδα και ήταν μια πολύ περιπέτεια να τα οργανώσω όλα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η μετακόμιση μπορεί να είναι μια τόσο νέα αρχή, αλλά συνοδεύεται και από τις δικές της προκλήσεις. Απολύτως. Η αποσυσκευασία είναι πάντα λίγο συντριπτική, αλλά μου αρέσει η ιδέα της δημιουργίας ενός νέου χώρου. Μπορώ να φανταστώ. Είχατε ακόμα την ευκαιρία να εξερευνήσετε τη γειτονιά? Ναι, έχω. Υπάρχουν μερικά υπέροχα πάρκα και καφετέριες κοντά που ανυπομονώ να δοκιμάσω. Αυτό είναι υπέροχο. Η έβρεση τοπικών σημείων μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να νιώσετε περισσότερο σαν στο σπίτι σας στη νέα σας περιοχή. Ακριβώς. Ανυπομονώ να γνωρίσω νέους γείτονες και να γίνω μέλος της κοινότητας. Φαίνεται ότι ξεκινάτε καλά. Ας προγραμματίσουμε μια συνάντηση μόλις τακτοποιηθείτε πλήρως. Μάθημα 7. Ώρες λειτουργίας. Δυστυχώς, το επιχειρηματικό κέντρο είναι ανοιχτό μόνο από τις 8 π.μ. έως τις 10 μετά μεσημβρίαν, κάτι που μπορεί να είναι λίγο περιοριστικό. Αυτό είναι λίγο άβολο, ειδικά για όσους από εμάς μπορεί να έχουμε διαφορετικά χρονοδιαγράμματα. Ακριβώς. Καλό θα ήταν να επεκτείνονταν το ωράριο για να χωρέσουν περισσότερα άτομα. Στα σίγουρα. Μερικές φορές, η εργασία αργά τη νύχτα είναι η μόνη στιγμή που μπορώ να εστιάσω χωρίς περισπασμούς. Καταλαβαίνω απόλυτα. Ας ελπίσουμε ότι θα σκεφτούν να αλλάξουν τις ώρες τους στο μέλλον. Ναι, θα έκανε μεγάλη διαφορά για πολλούς επαγγελματίες που βασίζονται σε αυτές τις εγκαταστάσεις. Εν τω μεταξύ, μπορεί να χρειαστεί να βρούμε εναλλακτικά μέρη για εργασία κατά τις ώρες εκτός λειτουργίας.
Ακούγεται καλό σχέδιο. Ας ενημερώνουμε ο ένας τον άλλον εάν ανακαλύψουμε κατάλληλες επιλογές. Οριστικά. Μαζί, μπορούμε να πλοηγηθούμε σε αυτή την κατάσταση και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας. Μάθημα 8. Grocery Run. Εντάξει, και χρειάζομαι λίγο γιαούρτι και γάλα για τις συνταγές μου, οπότε ας πάρουμε μερικά είδη από το κατάστημα. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω και μερικά βασικά, οπότε λειτουργεί τέλεια. Φοβερός. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό να ψωνίζουμε μαζί και μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να βρει αυτό που χρειαζόμαστε. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι μια καλή ευκαιρία να μοιραστούμε μερικές μαγειρικές ιδέες όσο βρισκόμαστε σε αυτό. Ναι. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέες συνταγές, ειδικά όταν έχω κάποιον να τις μοιραστώ. Το ίδιο και εδώ. Ας κάνουμε μια λίστα πριν βγούμε για να βεβαιωθούμε ότι δεν θα ξεχάσουμε τίποτα σημαντικό. Φοβερή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, θα εξοικονομήσουμε χρόνο και θα φροντίσουμε να λάβουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Απολύτως. Ανυπομονώ να δω τι νόστιμα γεύματα μπορούμε να δημιουργήσουμε με τα φρέσκα υλικά μας. Ούτε εγώ. Θα είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια μαγειρικής μόλις έχουμε τα πάντα στο χέρι. Μάθημα 9. Ξεκινώντας δυνατά. Νομίζω ότι είναι καλή ιδέα να ξεκινήσουμε την προπόνηση με βάρη με διαχειρίσιμα βάρη. Απολύτως. Με τι βάρος να ξεκινήσουμε? Ίσως 5 ή 10 κιλά για να ξεκινήσετε θα ήταν ιδανικά. Αυτό ακούγεται λογικό. Το αρχικό φως θα μας βοηθήσει να επικεντρωθούμε στη φόρμα και την τεχνική μας. Ναι, και είναι σημαντικό να αποφεύγουμε τραυματισμούς, ειδικά όταν μπαίνουμε σε μια ρουτίνα. Ακριβώς. Καθώς χτίζουμε δύναμη και αυτοπεποίθηση, μπορούμε σταδιακά να αυξήσουμε τα βάρη που χρησιμοποιούμε. Μου αρέσει αυτή η προσέγγιση. Μας επιτρέπει να προοδεύουμε με το δικό μας ρυθμό, ενώ παράλληλα προκαλούμε τον εαυτό μας. Επιπλέον, έχοντας μια γερή βάση θα μας προετοιμάσει για μακροπρόθεσμη επιτυχία στο ταξίδι της φυσικής μας κατάστασης. Οριστικά. Ανυπομονώ να δω πόσο πιο δυνατοί θα γίνουμε με τον καιρό με αυτό το σχέδιο. Θα είναι συναρπαστικό να παρακολουθούμε την πρόοδό μας και να γιορτάσουμε μαζί τα επιτεύγματά μας. Μάθημα 10. Εξέλιξη δύναμης. Στη διάρκεια πολλών γενεών, τα χρήσιμα χαρακτηριστικά ορισμένων χαρακτηριστικών θα γίνονταν όλο και πιο κοινά. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι εκπληκτικό πώς λειτουργεί η εξέλιξη, διαμορφώνοντας τα είδη ώστε να προσαρμόζονται στο περιβάλλον τους. Ακριβώς. Αυτά τα χαρακτηριστικά που ενισχύουν την επιβίωση και την αναπαραγωγή τείνουν να μεταβιβάζονται μέσω γενεών. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε πως αυτή η διαδικασία εφαρμόζεται όχι μόνο στα ζώα αλλά και στα φυτά και ακόμη και στους ανθρώπους. Απολύτως. Κάθε γενιά συμβάλλει στη συνολική ανθεκτικότητα και προσαρμοστικότητα ενός είδους. Είναι σαν τον τρόπο της φύσης να διασφαλίζει ότι οι ισχυρότεροι επιβιώνουν και ευδοκιμούν σε μεταβαλλόμενες συνθήκες. Ναι. Αυτή η ιδέα μας βοηθά να κατανοήσουμε τη βιοποικιλότητα και τη σημασία της προστασίας διαφόρων ειδών. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να εκτιμήσουμε τη λεπτή ισορροπία των οικοσυστημάτων που υποστηρίζουν τη ζωή στη γη. Η μάθηση για την εξέλιξη μας δίνει πολύτιμες γνώσεις για τη θέση μας στο φυσικό κόσμο. Μάθημα 11. Μεγαλώνοντας. Οι γονείς μου λένε ότι πρέπει να κοιμηθώ νωρίς γιατί την επόμενη μέρα έχω σχολείο. Αυτό είναι κατανοητό. Θέλουν να είστε ξεκούραστοι και έτοιμοι να μάθετε το πρωί. Το ξέρω,
αλλά μερικές φορές εύχομαι να μπορούσα να μείνω ξύπνιος λίγο αργότερα για να απολαύσω περισσότερο χρόνο με φίλους. Το καταλαβαίνω απόλυτα. Είναι δύσκολο να περιμένεις όταν είσαι ενθουσιασμένος που θα μεγαλώσεις και θα έχεις περισσότερη ελευθερία. Ναι. Δεν μπορώ να περιμένω μέχρι να μεγαλώσω. Τότε μπορώ να κάνω τις δικές μου επιλογές για την ώρα του ύπνου. Είναι τόσο συναρπαστική σκέψη. Με την ηλικία έρχεται περισσότερη ευθύνη και ανεξαρτησία. Ακριβώς. Αλλά ξέρω επίσης ότι με αυτή την ανεξαρτησία θα πρέπει να διαχειρίζομαι το χρόνο μου με σύνεση. Στα σίγουρα. Το να μάθετε να εξισορροπείτε τις ευθύνες και τη διασκέδαση θα είναι μια σημαντική δεξιότητα καθώς μεγαλώνετε. Ανυπομονώ για το ταξίδι που θα ακολουθήσει και όλες τις εμπειρίες που το συνοδεύουν. Μάθημα 12. Παγκόσμια φροντίδα. Οι ικανοποιημένοι πελάτες είναι σημαντικοί, ειδικά για τους ασθενείς με κύλι που αναζητούν την καλύτερη δυνατή φροντίδα. Απολύτως. Είναι ενδιαφέρον να σημειωθεί ότι αυτοί οι ασθενείς προέρχονται όχι μόνο από τον Καναδά και τις Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και από άλλες χώρες. Ναι. Αυτό υπογραμμίζει τη φήμη των παρόχων υγειονομικής περίθαλψης και την ποιότητα της διαθέσιμης θεραπείας. Πραγματικά κάνει. Οι ασθενείς είναι συχνά πρόθυμοι να διανύσουν μεγάλες αποστάσεις για να λάβουν εξειδικευμένη φροντίδα. Και αυτό λέει πολλά για την εμπιστοσύνη και την εμπιστοσύνη που δείχνουν στις ιατρικές τους ομάδες. Ακριβώς. Η εστίαση στην ικανοποίηση των ασθενών είναι ζωτική σημασίας για τη διασφάλιση θετικών αποτελεσμάτων και την ανάκαμψη. Πιστεύω ότι η ανοιχτή επικοινωνία και η εξατομικευμένη φροντίδα συμβάλλουν σημαντικά σε αυτή την ικανοποίηση. Οριστικά. Είναι σημαντικό για τους επαγγελματίες υγείας να ακούσουν τις ανάγκες και τις ανησυχίες των ασθενών τους. Χαίρομαι που βλέπω ότι πολλές εγκαταστάσεις δίνουν προτεραιότητα σε αυτή την προσέγγιση, χτίζοντας ισχυρές σχέσεις με τους ασθενείς τους. Μάθημα 13. Η ομορφιά της φύσης. Τα μονοπάτια γύρω από εδώ προσφέρουν εκπληκτική θέα που είναι τέλεια για λάτρεις της φύσης όπως εσείς. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Υπάρχει κάτι πραγματικά μαγικό στο να περιτριγυρίζεσαι από την ομορφιά της φύσης. Ναι. Η πεζοπορία σε αυτά τα μονοπάτια όχι μόνο προσφέρει εκπληκτικό τοπίο αλλά και μια αναζωογονητική απόδραση από την καθημερινή ζωή. Ακριβώς. Κάθε βήμα στο μονοπάτι μοιάζει με μια περιπέτεια που περιμένει να ξεδιπλωθεί. Και η ευκαιρία να εντοπίσετε την άγρια ζωή στην πορεία το κάνει ακόμα πιο συναρπαστικό. Απολύτως. Η φύση έχει τον τρόπο να σας εκπλήσει με τα θαύματά της σε κάθε βήμα. Νομίζω ότι πρέπει να σχεδιάσουμε μια πεζοπορία σύντομα. Θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να απολαύσετε την ύπαιθρο μαζί. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ να εξερευνήσω αυτά τα μονοπάτια και να απολαύσω όλη την ομορφιά γύρω μας. Ας το πραγματοποιήσουμε. Θα είναι μια φανταστική ευκαιρία να συνδεθείτε με τη φύση και ο ένας τον άλλον. Μάθημα 14. Οικογενειακές συνδέσεις. Ξέρεις, μου φαίνεται πάντα συναρπαστικό το πως οι οικογενειακές συγκεντρώσεις συγκεντρώνουν θείες, θείους, ξαδέρφια, ανήψια, ανιψιούς, ακόμη και πεθερικά. Απολύτως. Κάθε άτομο προσθέτει τη μοναδική του γεύση στο μείγμα, δημιουργώντας μια τόσο ζωντανή ατμόσφαιρα. Ναι, και είναι ενδιαφέρον πως κάθε οικογένεια έχει τις δικές της παραδόσεις που κάνουν αυτές τις συγκεντρώσεις ξεχωριστές. Οριστικά. Μου αρέσει να ακούω τις ιστορίες που περνούν από γενιά σε γενιά. Πραγματικά μας συνδέουν με τις ρίζες μας. Δικαίωμα. Και οι αλληλεπιδράσεις μεταξύ των ξαδέρφων μπορεί να είναι τόσο διασκεδαστικές, ειδικά όταν αναπολούν τις παιδικές περιπέτειες. Ακριβώς.
Είναι υπέροχο να βλέπεις πως εξελίσσονται αυτοί οι παιδικοί δεσμοί καθώς ο καθένας μεγαλώνει και δημιουργεί τις δικές του οικογένειες. Ναι, και είναι συγκινητικό να βλέπεις τη νεότερη γενιά να δημιουργεί τις δικές της συνδέσεις, συνεχίζοντας την οικογενειακή κληρονομιά. Συμφωνώ απόλυτα. Η οικογένεια είναι ένα τόσο ζωτικό μέρος της ζωής μας και αυτές οι συνδέσεις βοηθούν στη διαμόρφωση αυτού που είμαστε. Ας φροντίσουμε να αγαπήσουμε αυτές τις στιγμές και να δημιουργήσουμε νέες αναμνήσεις κατά την επόμενη οικογενειακή μας συγκέντρωση. Μάθημα 15. Ταξιδιωτικά σχέδια. Θα φτάσουμε στις 10 Ιουλίου, οπότε θα πρέπει να ξεκινήσουμε να προγραμματίζουμε το ταξίδι μας ανάλογα. Εντάξει, θα κάνω την κράτηση για να βεβαιωθώ ότι όλα έχουν ρυθμιστεί για την άφιξή μας. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι πάντα ανακούφιση να έχετε εξασφαλίσει καταλύματα εκ των προτέρων. Οριστικά. Θα ψάξω για ένα μέρος που να είναι βολικό και να έχει καλές κριτικές για να κάνει τη διαμονή μας ευχάριστη. Μεγάλος. Σας εκτιμώ που φροντίζετε γι' αυτό. Θα μας επιτρέψει να επικεντρωθούμε στο να απολαμβάνουμε το χρόνο μας μαζί. Κανένα πρόβλημα. Είμαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι και ανυπομονώ να εξερευνήσω την περιοχή μαζί σας. Και εγώ. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό να ανακαλύπτεις νέα μέρη με κάποιον που εκτιμά την περιπέτεια. Ακριβώς. Ας κάνουμε αυτό το ταξίδι αξέχαστο, με πολλές δραστηριότητες και εμπειρίες να μοιραστούμε. Απολύτως. Ανυπομονώ να δημιουργήσουμε μαζί νέες αναμνήσεις σε αυτό το ταξίδι. Μάθημα 16. Βασικά στοιχεία συσκευασίας. Μεγάλος. Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε όλα τα υπάρχοντά μας πριν πάμε στο ταξίδι μας. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Είναι εύκολο να ξεχάσεις κάτι σημαντικό όταν βιάζεσαι. Ακριβώς. Μου αρέσει πάντα να φτιάχνω μια λίστα ελέγχου για να διασφαλίσω ότι τίποτα δεν θα μείνει πίσω. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική. Θα αρχίσω να μαζεύω τα πράγματά μου και να τα τσεκάρω καθώς πάμε. Τέλειος. Θα κάνω το ίδιο και μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να θυμάται οποιαδήποτε στοιχεία της τελευταίας στιγμής. Ναι, η ομαδική εργασία το κάνει πιο εύκολο. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό να προετοιμάζεστε για ένα ταξίδι μαζί. Απολύτως. Επιπλέον, ο έλεγχος των αντικειμένων είναι ικανοποιητικός και μας κρατά οργανωμένους. Συμφωνώ. Ας φροντίσουμε επίσης να έχουμε σνακ και ψυχαγωγία για το ταξίδι. Φοβερή ιδέα. Ένα καλά προετοιμασμένο ταξίδι είναι πάντα πιο ευχάριστο, από την αρχή μέχρι το τέλος. Μάθημα 17. Ιστορικό ταξίδι. Αυτή η πόλη είναι η τελευταία μεγάλη πόλη από την οποία θα περνούσαν οι άνθρωποι στο δρόμο τους προς τη Νέα Γεωργική Γη πιο δυτικά. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πρέπει να ήταν ένα κρίσιμο σημείο στάσης για τους απίκους σε εκείνη την περίοδο. Ναι, μπορώ να φανταστώ ότι ήταν γεμάτο δραστηριότητα καθώς οι άνθρωποι προετοιμάζονταν για το ταξίδι τους μπροστά. Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτόμαστε τις ιστορίες και τις προκλήσεις που αντιμετώπισαν ενώ ταξίδευαν. Στα σίγουρα. Κάθε ταξιδιώτης πιθανότατα είχε τα δικά του όνειρα και ελπίδες να ξεκινήσει εκ νέου στη Δύση. Και αυτή η πόλη θα τους είχε παράσχει προμήθειες και υποστήριξη για τις περιπέτειές τους. Οριστικά. Είναι απίστευτο πως πόλεις όπως αυτή έπαιξαν τόσο σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση της ιστορίας. Θα ήθελα να εξερευνήσω περισσότερα για το παρελθόν της και πώς συνέβαλε στην ανάπτυξη της περιοχής. Και εγώ. Η μάθηση για τα ταξίδια εκείνων που ήρθαν πριν από εμάς εμπλουτίζει την κατανόησή μας για το σήμερα. Μάθημα 18. Προσοχή στη λεπτομέρεια. Τώρα,
Δεν το πρόσεξα αυτό πριν, οπότε υποθέτω ότι έχετε δίκιο που δίνετε προσοχή στις λεπτομέρειες. Ναι, είναι εύκολο να παραβλέψεις τα πράγματα όταν εστιάζεις στην ευρύτερη εικόνα. Ακριβώς. Θα κοιτάξω διεξοδικά τα πάντα για να βεβαιωθώ ότι δεν χάνουμε τίποτα σημαντικό. Αυτό είναι ένα υπέροχο σχέδιο. Μερικές φορές, οι πιο μικρές λεπτομέρειες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στο αποτέλεσμα. Απολύτως. Θα ελέγξω ξανά το δρομολόγιό μας και θα βεβαιωθώ ότι όλα τα σχέδια μας είναι στη θέση τους. Τέλειος. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι προετοιμασμένος παρά να ανακαλύψεις ότι κάτι δεν πάει καλά την τελευταία στιγμή. Έχεις δίκιο. Ας αφιερώσουμε το χρόνο μας για να τα εξετάσουμε όλα προσεκτικά. Συμφωνώ. Λίγη επιπλέον προσπάθεια τώρα θα εξασφαλίσει μια πιο ομαλή εμπειρία αργότερα. Οριστικά. Εκτιμώ τη βοήθειά σας στο να κρατάτε τα πάντα οργανωμένα και να λειτουργούν ομαλά. Μάθημα 19. Προσιτές επιλογές. Είναι πραγματικά μια φανταστική συμφωνία και το καλύτερο μέρος είναι η προσιτή τιμή, σωστά? Απολύτως. Το να βρείτε κάτι που ταιριάζει στον προϋπολογισμό σας, ενώ εξακολουθείτε να είναι υψηλής ποιότητας, είναι μια μεγάλη νίκη. Ναι, διευκολύνει περισσότερους ανθρώπους να απολαμβάνουν τα προνόμια χωρίς να ξοδεύουν τα χρήματα. Ακριβώς. Μια καλή τιμή μπορεί πραγματικά να ανοίξει ευκαιρίες για όλους, ειδικά όταν πρόκειται για εμπειρίες. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι αναζωογονητικό να βλέπεις επιλογές που είναι προσβάσιμες σε ένα ευρύτερο κοινό. Επιπλέον, όταν κάτι είναι προσιτό, επιτρέπει μεγαλύτερη ευελιξία στον προγραμματισμό και την απόλαυση της ζωής. Οριστικά. Ενθαρρύνει τους ανθρώπους να δοκιμάσουν νέα πράγματα χωρίς το άγχος της υπερβολικής δαπάνης. Το λατρεύω αυτό. Κάνει τα πάντα να αισθάνονται πιο χαλαρά και ευχάριστα, γνωρίζοντας ότι δεν κάνετε υπερβολικές δαπάνες. Απολύτως. Ας φροντίσουμε να συνεχίσουμε να ψάχνουμε για εξαιρετικές προσφορές όπως αυτή στο μέλλον. Μάθημα 20. Οι τρόποι έχουν σημασία. Φαίνεται ότι η σύγχρονη ζωή ενθαρρύνει τους κακούς τρόπους, κάτι που είναι αρκετά ανησυχητικό. Συμφωνώ απόλυτα. Αισθάνεται ότι η θυμοτυπία δεν διδάσκεται πλέον στους νέους όπως παλιά. Ναι, και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε παρεξηγήσεις και έλλειψη σεβασμού στις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις. Ακριβώς. Η διδασκαλία των τρόπων είναι απαραίτητη για να βοηθήσει τα άτομα να περιηγούνται με χάριστες κοινωνικές καταστάσεις. Απολύτως. Η καλή εθιμοτυπία ενθαρρύνει τις θετικές σχέσεις και τον αμοιβαίο σεβασμό μεταξύ των ανθρώπων. Νομίζω ότι είναι ζωτική σημασία για τα σχολεία και τις οικογένειες να τονίσουν τη σημασία των τρόπων σήμερα. Οριστικά. Η ενστάλλαξη αυτών των αξιών από νωρίς μπορεί να έχει μόνιμο αντίκτυπο στις μελλοντικές γενιές. Ελπίζω ότι μπορούμε να βρούμε τρόπους να ενθαρρύνουμε καλύτερους τρόπους και προσοχή στην καθημερινή μας ζωή. Και εγώ. Είναι μια μικρή αλλαγή που μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στις κοινότητές μας. Μάθημα 21. Ταξιδιωτικά προβλήματα. Η αεροπορική εταιρεία κατάφερε να το εντοπίσει τελικά. Ακούγεται πολύ δοκιμασία. Ναι, ήταν πραγματικά μια αγχωτική κατάσταση. Πώς κατάφεραν να βρουν τις χαμένες αποσκευές σας? Έπρεπε να το εντοπίσουν μέσω διαφόρων συνδέσεων, αλλά ανακουφίστηκα όταν τελικά με κάλεσαν. Πρέπει να ήταν μια τέτοια ανακούφιση. Μπορώ να φανταστώ πόσο ανήσυχος περίμενες για ενημερώσεις. Απολύτως. Η απώλεια αποσκευών μπορεί πραγματικά να μειώσει τα ταξίδια σας, ειδικά όταν χρειάζεστε τα πράγματά σας.
Μπορώ να σχετιστώ. Είναι πάντα μια πρόκληση όταν βρίσκεσαι σε ένα νέο μέρος χωρίς τα υπάρχοντά σου. Ναι, αλλά ήμουν ευγνώμων για την εξυπηρέτηση πελατών τους. Με κράτησαν ενήμερο σε όλη τη διαδικασία. Είναι υπέροχο να το ακούς. Η καλή επικοινωνία μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στην ανακούφιση από το άγχος τέτοιων καταστάσεων. Οριστικά. Έκανε την εμπειρία λίγο πιο διαχειρίσιμη, γνωρίζοντας ότι ήταν στην κορυφή της. Μάθημα 22. Δημιουργικές λύσεις. Είναι αστείο πως το βαρετό έργο της ζωγραφικής ενός φράχτη μπορεί να μετατραπεί σε διασκεδαστική δραστηριότητα. Ναι, άκουσα ότι κατάφερε να πείσει πολλά άλλα αγόρια να το βοηθήσουν προσποιούμενος ότι το βάψιμο του φράχτη ήταν μια συναρπαστική πρόκληση. Ακριβώς. Είναι έξυπνο πως μετέτρεψε ένα εγκόσμιο έργο σε κάτι ευχάριστο για όλους τους εμπλεκόμενους. Λατρεύω αυτή την προσέγγιση. Δείχνει πως η δημιουργικότητα μπορεί να κάνει ακόμα και τις πιο βαρετές εργασίες να φαίνονται ελκυστικές. Απολύτως. Μερικές φορές, το μόνο που χρειάζεται είναι λίγη φαντασία για να αλλάξεις οπτική γωνία. Στα σίγουρα. Και η συνεργασία έκανε την εργασία να εξελιχθεί πολύ πιο γρήγορα και πιο ευχάριστα. Ναι, η ομαδική εργασία μπορεί πραγματικά να μετατρέψει οποιοδήποτε έργο σε μια διασκεδαστική εμπειρία. Νομίζω ότι είναι ένα μεγάλο μάθημα για να βρίσκεις χαρά στις καθημερινές δουλειές και να αξιοποιείς το έπακρο. Οριστικά. Ας θυμηθούμε να κρατάμε αυτό το πνεύμα ζωντανό στις δικές μας εργασίες. Μάθημα 23. Κατανόηση της μειονότητας. Αναγνωρίζω ότι όταν τα μέλη των τριών μπροστινών πάγκων συμφωνούν, είμαι μειοψηφία, και αυτό μπορεί να είναι αρκετά δύσκολο. Πρέπει να είναι δύσκολο να σταθείς στις απόψεις σου όταν η πλειοψηφία βλέπει τα πράγματα διαφορετικά. Ακριβώς. Η επόμενη δουλειά μου, επομένως, είναι να διασφαλίσω ότι θα ακουστεί η προοπτική μου, ακόμα και αν αισθάνομαι ότι δίνω μια δύσκολη μάχη. Αυτή είναι μια γενναία προσέγγιση. Είναι σημαντικό να εκφράσετε εναλλακτικές απόψεις για μια σφαιρική συζήτηση. Ναι. Πιστεύω ότι η διαφορετικότητα των σκέψεων οδηγεί σε καλύτερη λήψη αποφάσεων μακροπρόθεσμα. Απολύτως. Ακόμα και αν είναι άβολο μερικές φορές, η αμφισβήτηση της συνένεσης μπορεί να πυροδοτήσει πολύτιμες συζητήσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Στόχος μου είναι να παρουσιάσω με σαφήνεια τα επιχειρήματά μου και να τα στηρίξω με αδιάσυστα στοιχεία. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Το να είστε καλά προετοιμασμένοι μπορεί να σας βοηθήσει να σταθείτε στη θέση σας και να κερδίσετε σεβασμό. Ελπίζω απλώς ότι ακόμη και στη μειοψηφία, οι συνεισφορές μου μπορούν να οδηγήσουν σε ουσιαστική αλλαγή. Μάθημα 24. Θησαυρία αεροδρομίου. Wow! Δείτε όλα αυτά τα αναμνηστικά στο κατάστημα δώρων του αεροδρομίου. Αναδεικνύουν πραγματικά την τοπική κουλτούρα. Ξέρω, σωστά, είναι πάντα συναρπαστικό να βρίσκεις μοναδικά αντικείμενα που σου θυμίζουν τα ταξίδια σου. Ακριβώς. Μπαίνω στον πειρασμό να αγοράσω κάτι ξεχωριστό για να τιμήσω αυτό το ταξίδι. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι στο να φέρνεις ένα κομμάτι από ένα μέρος στο σπίτι που κάνει τις αναμνήσεις να διαρκούν περισσότερο. Ναι. Επιπλέον, τα αναμνηστικά μπορούν να κάνουν υπέροχα δώρα για την οικογένεια και τους φίλους που εκτιμούν μια γεύση από τις περιπέτειές σας. Απολύτως. Μου αρέσει να βρίσκω κάτι που να λέει μια ιστορία για το που έχω πάει. Τόσο αληθινό. Ας αφιερώσουμε χρόνο για να περιηγηθούμε και να δούμε τι μας τραβάει το μάτι. Φοβερή ιδέα. Ποιος ξέρει, μπορεί να βρούμε κάτι πραγματικά ξεχωριστό στο οποίο δεν μπορούμε να αντισταθούμε. Ανυπομονώ να ανακαλύψω το τέλειο αναμνηστικό από το ταξίδι μας. Μάθημα 25.
καμβάς της φύσης. Είδε και ζωγράφισε μια φωτιά λιβάδι, αποτυπώνοντας τα ζωηρά χρώματα και την ένταση της σκηνής. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πρέπει να ήταν πολύ ωραίο να γίνεσαι μάρτυρας ενός τέτοιου φυσικού φαινομένου. Απολύτως. Ο τρόπος που οι φλόγες χορεύουν στο τοπίο είναι όμορφος και τρομακτικός. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Και για να ζωγραφίσεις μια τέτοια στιγμή απαιτεί έντονο μάτι στη λεπτομέρεια και βαθιά εκτίμηση για τη φύση. Ναι. Πυροβόλησε μια αρκούδα γκρίζλι από κοντά, κάτι που πρέπει να ήταν μια συναρπαστική αλλά και επικίνδυνη εμπειρία. Ουάου, αυτό είναι απίστευτο. Τι ιστορία να πεις, αποτυπώνοντας τόσο την ομορφιά όσο και την ακατέργαστη δύναμη της άγριας ζωής. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό πως οι καλλιτέχνες μπορούν να μεταφράσουν αυτές τις έντονες στιγμές σε εικαστική τέχνη. Συμφωνώ. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση της σύνδεσης μεταξύ τέχνης και φύσης, προβάλλοντας τα θαύματα του κόσμου. Ας φροντίσουμε να εκτιμήσουμε αυτές τις στιγμές στις δικές μας περιπέτειες και ίσως να τις αποτυπώσουμε με το δικό μας τρόπο. Μάθημα 26. Διορατικότητα ηγεσίας. Η επίλυση προβλημάτων και οι ηγετικές ικανότητες είναι απαραίτητες σε κάθε ρόλο, αλλά ποια είναι η μεγαλύτερη αδυναμία σας? Αυτή είναι μια δύσκολη ερώτηση. Νομίζω ότι η μεγαλύτερη αδυναμία μου είναι μερικές φορές η υπερβολική σκέψη. Μπορώ να σχετιστώ. Είναι εύκολο να παγιδευτείς στις λεπτομέρειες και να χάσεις την ευρύτερη εικόνα. Ακριβώς. Ενώ προσπαθώ για πληρότητα, μπορεί να επιβραδύνει την ικανότητά μου να ενεργώ αποφασιστικά. Αυτό είναι λογικό. Αναγνωρίζοντας ότι η αδυναμία είναι το πρώτο βήμα προς τη βελτίωση. Ναι. Εργάζομαι στο να εμπιστεύομαι περισσότερο το ένστικτό μου και να αναζητώ τη γνώμη άλλων για να επιταχύνω τη διαδικασία. Νομίζω ότι είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η συνεργασία μπορεί πραγματικά να ενισχύσει τη λήψη αποφάσεων και να μειώσει το δισταγμό. Απολύτως. Μαθαίνω να εξισορροπώ την πληρότητα με τη δράση, κάτι που είναι κρίσιμο για την αποτελεσματική ηγεσία. Φαίνεται ότι είστε στο σωστό δρόμο. Η ανάπτυξη προέρχεται από την αναγνώριση και την αντιμετώπιση των αδυναμιών μας. Μάθημα 27. Ομαλά ταξίδια. Όχι, ήταν γρήγορο και χωρίς προβλήματα. Ήμουν ευχάριστα έκπληκτος με το πόσο ομαλά πήγαν όλα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Οι αποσκευές σας έφτασαν στην ώρα τους ή είχατε κάποιο πρόβλημα? Ευτυχώς, οι τσάντες μου έφτασαν ακριβώς τη στιγμή που το έκανα, κάτι που έκανε την όλη εμπειρία ακόμα καλύτερη. Αυτό είναι μια ανακούφιση. Είναι πάντα αγχωτικό όταν πρέπει να περιμένετε τις αποσκευές σας μετά από μια μακρά πτήση. Απολύτως. Είχα το μερίδιό μου από ταξιδιωτικούς εφιάλτες, οπότε αυτή ήταν μια ευπρόσδεκτη αλλαγή. Μπορώ να φανταστώ. Είναι ωραίο όταν όλα μπαίνουν στη θέση τους και μπορείτε να εστιάσετε στο να απολαύσετε το ταξίδι σας. Ναι. Ανυπομονώ να εξερευνήσω χωρίς περισπασμούς ή ανησυχίες για τα υπάρχοντά μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ακολουθεί μια ομαλή έναρξη της περιπέτειάς μας και πολλές ακόμη θετικές εμπειρίες. Μπράβο σε αυτό. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτό το ταξίδι μαζί. Μάθημα 28. Τοπική οδηγή. Πρόσφατα έκλεισα έναν τοπικό οδηγό μέσω μιας διαδικτυακής πλατφόρμας που συνδέει τους ταξιδιώτες με τους γνώστες της περιοχής. Το ανυπομονώ πραγματικά. Αυτό ακούγεται σαν ένας φανταστικός τρόπος για να βελτιώσετε την ταξιδιωτική σας εμπειρία. Η κατοχή ενός τοπικού οδηγού μπορεί να προσφέρει μοναδικές γνώσεις και κρυμμένα πετράδια. Ακριβώς.
Μπορούν να μου δείξουν μέρη που συνήθως δεν βρίσκονται σε οδηγούς, κάτι που μπορεί να κάνει το ταξίδι να αισθάνεται πολύ πιο αυθεντικό. Ναι, και είναι υπέροχο να έχεις κάποιον που γνωρίζει τον πολιτισμό και την ιστορία της περιοχής για να βοηθήσει στην πλοήγηση στα τοπικά έθιμα. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος που κάνω ερωτήσεις και μαθαίνω περισσότερα για τις τοπικές παραδόσεις και πρακτικές που διαμορφώνουν τον προορισμό. Είναι σαν να έχεις έναν φίλο σε ένα νέο μέρος, κάτι που μπορεί να το κάνει να νιώθει λιγότερο τρομακτικό και πιο φιλόξενο. Συμφωνώ απόλυτα. Ανυπομονώ να βυθιστώ στην κουλτούρα και να δημιουργήσω μόνιμες αναμνήσεις κατά τη διάρκεια αυτού του ταξιδιού. Αυτό είναι το πνεύμα. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις περιπέτειές μας και ελπίζω να περάσετε απίστευτα με τον οδηγό σας. Σας ευχαριστώ. Θα μοιραστώ μαζί σας όλες τις συναρπαστικές ιστορίες και εμπειρίες μόλις επιστρέψω. Ανυπομονώ να σας τα πω όλα. Μάθημα 29. Μένοντας σε επαφή. Στο τηλέφωνό μου, μπορώ εύκολα να επικοινωνήσω με φίλους και οικογένεια, κάτι που είναι μεγάλη ευλογία όταν είμαστε χώρια. Έξυπνη κίνηση. Η παραμονή ψηφιακά συνδεδεμένη έχει κάνει πολύ πιο εύκολη τη διατήρηση σχέσεων, ανεξάρτητα από την απόσταση. Ακριβώς. Μας επιτρέπει να μοιραζόμαστε στιγμές, ενημερώσεις, ακόμα και απλές συζητήσεις που μας κρατούν κοντά, ακόμα και όταν είμαστε μακριά. Ναι, και εκτιμώ πόσο γρήγορα μπορούμε να απευθυνθούμε για υποστήριξη ή απλώς να ελέγξουμε ο ένας τον άλλον. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι παρήγορο να γνωρίζουμε ότι μπορούμε πάντα να σηκώνουμε το τηλέφωνο και να μιλήσουμε με κάποιον που μας ενδιαφέρει. Οριστικά. Νιώθω ότι η τεχνολογία έχει αλλάξει τον τρόπο που επικοινωνούμε και διατηρούμε τις φιλίες μας. Πραγματικά έχει. Ας φροντίσουμε να χρησιμοποιούμε αυτά τα εργαλεία για να ενισχύσουμε τις συνδέσεις μας και να κάνουμε τακτικά check-in. Απολύτως. Εδώ είναι να αξιοποιήσουμε στο έπακρο την ψηφιακή μας εποχή και να κρατήσουμε τους αγαπημένους μας κοντά, όπου και αν βρισκόμαστε. Ναι. Μαζί, μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι η απόσταση δεν εμποδίζει ποτέ τις φιλίες και τους οικογενειακούς μας δεσμούς. Μάθημα 30. Σύγκριση περιοχών. Η περιοχή που συζητάμε είναι αρκετά συναρπαστική. Είναι ενδιαφέρον να σημειωθεί ότι μια περιοχή είναι μεγαλύτερη σε έκταση σε 59.600 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως το μέγεθος μπορεί να επηρεάσει τον πολιτισμό, την οικονομία και το περιβάλλον μιας περιοχής. Ναι, μια μεγαλύτερη περιοχή σημαίνει συχνά πιο διαφορετικά οικοσυστήματα και πληθυσμούς, γεγονός που μπορεί να οδηγήσει σε μοναδικές προκλήσεις και ευκαιρίες. Οριστικά. Η διαφορετική γεωγραφία μπορεί να επηρεάσει τα πάντα, από τη γεωργία μέχρι τον τουρισμό, διαμορφώνοντας την ταυτότητα της περιοχής. Πιστεύω ότι η κατανόηση αυτών των διαφορών μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γνώσεις για τον τρόπο με τον οποίο αναπτύσσονται οι περιοχές με την πάροδο του χρόνου. Ναι, και είναι μια υπενθύμηση του πόσο διασυνδεδεμένος είναι ο κόσμος μας. Οι αλλαγές σε μια περιοχή μπορεί να έχουν κυματιστικές επιπτώσεις αλλού. Είμαι ενθουσιασμένος που μαθαίνω περισσότερα για αυτές τις περιοχές και πως τα μοναδικά χαρακτηριστικά τους συμβάλλουν στην ευρύτερη εικόνα. Το ίδιο και εδώ. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε και να συζητάμε αυτά τα συναρπαστικά θέματα, καθώς μαθαίνουμε περισσότερα για τον κόσμο μας. Απολύτως. Εδώ είναι για να αποκτήσετε μια βαθύτερη κατανόηση των διαφορετικών τόπων που κατοικούμε. Μάθημα 31. Προσιτά αυτοκίνητα. Είναι αξιοσημείωτο πως το σύγχρονο αυτοκίνητο έφερε επανάσταση στις μεταφορές. Μπόρεσε να δημιουργήσει ένα όχημα που ο καθένας μπορούσε να χρησιμοποιήσει και να αντέξει οικονομικά, κάνοντας τα ταξίδια προσβάσιμα σε ολόκληρο τον πληθυσμό. Αυτό είναι πολύ αλήθεια. Αυτή η καινοτομία άνοιξε τόσες πολλές ευκαιρίες για άτομα και οικογένειες, επιτρέποντάς τους να εξερευνήσουν και να συνδεθούν με μακρινά μέρη. Ακριβώς.
Ο αντίκτυπος των προσιτών αυτοκινήτων έχει διαμορφώσει την κοινωνία μας με αμέτρητους τρόπους, διευκολύνοντας τους ανθρώπους να αναζητήσουν θέσεις εργασίας και να διατηρήσουν κοινωνικές συνδέσεις. Ναι, και είναι συναρπαστικό πως αυτή η προσβασιμότητα έχει επηρεάσει τον αστικό σχεδιασμό, οδηγώντας την ανάπτυξη προαστίων και αυτοκινητοδρόμων που συνδέουν πόλεις. Συμφωνώ απόλυτα. Η εξέλιξη των αυτοκινήτων έχει αλλάξει ριζικά τη δυναμική του τρόπου με τον οποίο ζούμε, εργαζόμαστε και αλληλεπιδρούμε μεταξύ μας. Απολύτως. Είμαι περίεργος να δω πως οι μελλοντικές καινοτομίες στις μεταφορές θα συνεχίσουν να αντιμετωπίζουν τις περιβαλλοντικές ανησυχίες, διατηρώντας παράλληλα την προσβασιμότητα για όλους. Ναι, η υιοθέτηση ηλεκτρικών οχημάτων και βιώσιμων πρακτικών θα είναι απαραίτητη για τη δημιουργία ενός πιο πράσινου μέλλοντος, διασφαλίζοντας ταυτόχρονα ότι όλοι μπορούν να ταξιδέψουν. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω που θα μας οδηγήσει αυτό το ταξίδι. Οι πιθανότητες μπροστά είναι πραγματικά συναρπαστικές. Εδώ είναι ένα μέλλον γεμάτο με καινοτόμες λύσεις μεταφοράς που ωφελούν τόσο τους ανθρώπους όσο και τον πλανήτη. Μάθημα 32. Αποτελεσματική μεταφορά. Μπορούμε να πάρουμε ένα τρένο για τον προορισμό μας. Είναι αρκετά βολικό και διαρκεί περίπου 2 ώρες, καθιστώντας το μια αποτελεσματική επιλογή. Αυτό ακούγεται τέλειο. Λατρεύω τα ταξίδια με τρένο. Μας επιτρέπει να χαλαρώνουμε και να απολαμβάνουμε το τοπίο στη διαδρομή χωρίς το άγχος της οδήγησης. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι φιλικό προς το περιβάλλον και συχνά παρέχει έναν άνετο χώρο για να μετακινηθείτε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Ναι, και η ευκαιρία να γνωρίσετε νέα άτομα στο τρένο μπορεί να κάνει το ταξίδι ακόμα πιο ευχάριστο, καθώς ποτέ δεν ξέρεις ποιον μπορεί να συναντήσεις. Συμφωνώ. Είναι πάντα συναρπαστικό να ακούμε ιστορίες από συνταξιδιώτες και να μοιραζόμαστε εμπειρίες που μπορούν να εμπλουτίσουν το ταξίδι μας. Οριστικά. Και μόλις φτάσουμε, θα είμαστε ανανεωμένοι και έτοιμοι να εξερευνήσουμε χωρίς την ταλαιπωρία της πλοήγησης στην κυκλοφορία. Ακριβώς. Ανυπομονώ να δω τα αξιοθέατα και να δημιουργήσω υπέροχες αναμνήσεις κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Ναι. Ας φροντίσουμε να ετοιμάσουμε μερικά σνακ για το ταξίδι και να απολαύσουμε κάθε στιγμή μαζί. Δεν μπορώ να περιμένω. Εδώ είναι η επερχόμενη περιπέτειά μας και όλες οι συναρπαστικές εμπειρίες που μας περιμένουν. Μάθημα 33. Πολιτιστική εξερεύνηση. Η ειρηνική ναή που επισκέφτηκα ήταν απολύτως μαγευτική. Η γαλήνη και η ομορφιά του περιβάλλοντος το έκαναν μια ξέχαστη εμπειρία. Ακούγεται απίστευτο. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο ήρεμο πρέπει να είναι να περνάς χρόνο σε τόσο ήσυχους χώρους γεμάτους με πλούσια ιστορία και πνευματικότητα. Ναι, ήταν πραγματικά ένας τόπος προβληματισμού και σύνδεσης, που μου επέτρεψε να εκτιμήσω την τέχνη και τη δεξιοτεχνία που χρειάστηκε για την κατασκευή αυτών των δομών. Το λατρεύω αυτό. Η επίσκεψη σε μέρη όπως αυτό μπορεί να προσφέρει μια βαθύτερη κατανόηση των διαφορετικών πολιτισμών και των αξιών τους. Απολύτως. Κάθε ναός είχε τη δική του μοναδική αρχιτεκτονική και ιστορία, που πρόσθεταν στην εμπειρία της εξερεύνησής τους. Είναι εκπληκτικό πόσα μπορούμε να μάθουμε από αυτά τα πολιτιστικά ορόσημα. Κρατούν ιστορίες που μας συνδέουν με το παρελθόν. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να βυθιστούμε σε αυτές τις εμπειρίες για να καλλιεργήσουμε μια μεγαλύτερη εκτίμηση για τη διαφορετικότητα στον κόσμο μας. Ναι. Ας προσπαθήσουμε να επισκεφτούμε μαζί περισσότερους πολιτιστικούς χώρους. Είναι ένας υπέροχος τρόπος να διευρύνουμε τους οριζοντές μας. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό. Εδώ είναι πολλές περισσότερες περιπέτειες γεμάτες με εξερεύνηση και εκτίμηση της ομορφιάς γύρω μας. Μάθημα 34. Ιστορικό πλαίσιο. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ ανακάλεσε τον αρχηγό της σε μια κρίσιμη στιγμή της ιστορίας. Αυτή η απόφαση επηρέασε σημαντικά το ηθικό των Βρετανικών και Καναδικών στρατευμάτων.
Ναι, αυτό είναι ένα κομβικό σημείο. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως οι αλλαγές ηγεσίας μπορούν να επηρεάσουν την πορεία των γεγονότων σε περίοδους σύγκρουσης. Απολύτως. Η αλλαγή διοίκησης συχνά επηρεάζει όχι μόνο τη στρατιωτική στρατηγική, αλλά και την εμπιστοσύνη των στρατιωτών στο έδαφος. Είναι συναρπαστικό πως η δυναμική της εξουσίας μπορεί να διαμορφώσει τα αποτελέσματα των ιστορικών γεγονότων, επηρεάζοντας το μέλλον των εθνών. Πιστεύω ότι η κατανόηση αυτών των στιγμών της ιστορίας μπορεί να προσφέρει πολύτιμα μαθήματα για τη σύγχρονη ηγεσία και τη λήψη αποφάσεων. Ναι, και είναι σημαντικό να αναλύσουμε πως αυτές οι αποφάσεις έχουν απήχηση με τις τρέχουσες γεωπολιτικές καταστάσεις και τα διδάγματα που αντλήθηκαν από αυτές. Είμαι πρόθυμος να εξερευνήσω περισσότερα σχετικά με αυτό το θέμα και να ανακαλύψω πως τα γεγονότα του παρελθόντος συνεχίζουν να επηρεάζουν τον κόσμο μας σήμερα. Και εγώ. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτά τα ιστορικά πλαίσια και τη συνάφειά τους στη ζωή και την κοινωνία μας. Εδώ πρέπει να εμβαθύνουμε την κατανόησή μας για την ιστορία και τον αντίκτυπο της στο παρόν και το μέλλον μας. Μάθημα 35. Επιλογές φαγητού. Είμαι περίεργος για το που μπορούμε να τσιμπήσουμε κάτι να φάμε μετά τη συνάντησή μας. Έχω αρχίσει να νιώθω αρκετά πεινασμένος. Λοιπόν, υπάρχουν πολλά εστιατόρια στην περιοχή που σερβίρουν ποικιλία από κουζίνες, οπότε έχουμε πολλές επιλογές. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Μου αρέσει να εξερευνώ νέα μέρη για φαγητό, ειδικά όταν υπάρχει ευκαιρία να δοκιμάσω κάτι διαφορετικό. Και εγώ. Έχω ακούσει ότι το Ιταλικό εστιατόριο στο δρόμο έχει μερικά από τα καλύτερα ζυμαρικά στην πόλη. Σίγουρα θα μπορούσα να πάω για ένα πλούσιο μπολ ζυμαρικά αυτή τη στιγμή. Ακούγεται ανακουφιστικό. Και αν έχουμε τη διάθεση για κάτι πιο ελαφρύ, υπάρχει επίσης ένα υπέροχο μέρος για σούσι κοντά που ήθελα να δοκιμάσω. Το σούσι ακούγεται φανταστικό. Θα ήταν μια αναζωογονητική αλλαγή και μου αρέσει πόσο όμορφα παρουσιάζεται. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι πάντα διασκεδαστικό να μοιράζεσαι διαφορετικά πιάτα και να δοκιμάζεις λίγο από τα πάντα. Ας αποφασίσουμε σύντομα για ένα μέρος, ώστε να απολαύσουμε ένα ωραίο γεύμα χωρίς να βιαζόμαστε μετά. Μάθημα 36. Κυνήγι θησαυρού. Ας συνεχίσουμε να ψάχνουμε. Ποιος ξέρει τι κρυμμένα πετράδια μπορεί να βρούμε κατά τη διάρκεια της περιπέτειας μας για ψώνια. Συμφωνώ απόλυτα. Η συγκίνηση της ανακάλυψης κάτι απροσδόκητο το κάνει ακόμα πιο συναρπαστικό. Επιπλέον, πάντα πίστευα ότι οι καλύτεροι θησαυροί είναι συχνά κρυμμένοι στα πιο εκπληκτικά μέρη. Ακριβώς. Και το τμήμα πωλήσεων δεν αποτυγχάνει ποτέ να αποφέρει μερικά ενδιαφέροντα ευρήματα, αν είστε πρόθυμοι να σκάψετε λίγο. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικές φορές, οι καλύτερες προσφορές είναι αυτές που απαιτούν λίγη επιπλέον προσπάθεια για να αποκαλυφθούν. Και μου αρέσει η αίσθηση της ολοκλήρωσης που έρχεται με την έβρεση μιας εξαιρετικής συμφωνίας μετά από μια εντελεχή αναζήτηση. Ναι. Είναι σαν μια νίκη, ειδικά όταν μπορείς να τη μοιραστείς με κάποιον που εκτιμά το ταξίδι. Ας έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά και ας απολαύσουμε τη διαδικασία. Εξάλλου, δεν έχει να κάνει μόνο με το τι αγοράζουμε, αλλά και τις αναμνήσεις που δημιουργούμε. Απολύτως. Αυτή η περιπέτεια έχει να κάνει με τη διασκέδαση μαζί ενώ εξερευνούμε τις επιλογές μας. Μάθημα 37. Ξενοδοχειακά θέματα. Με συγχωρείτε, αλλά φαίνεται να υπάρχει πρόβλημα με τη τηλεόραση στο δωμάτιό μου. Δεν λειτουργεί καθόλου. Αυτό πρέπει να είναι απογοητευτικό, ειδικά μετά από μια κουραστική μέρα ταξιδιού. Δοκίμασες να ελέγξεις τις συνδέσεις. Το έκανα, αλλά τίποτα δεν φαίνεται να βοηθά. Είναι εντελώς αδιάφορο. Καταλαβαίνω, μερικές φορές η τεχνολογία μπορεί να είναι εκπληκτικά ιδιοσυγκρασιακή στις χειρότερες στιγμές. Δοκίμασες να ελέγξεις τις συνδέσεις. Το έκανα, αλλά τίποτα δεν φαίνεται να βοηθά. Είναι εντελώς αδιάφορο. Καταλαβαίνω, μερικές φορές η τεχνολογία μπορεί να είναι εκπληκτικά ιδιοσυγκρασιακή στις χειρότερες στιγμές. 1.
Ακριβώς. Ανυπομονούσα πραγματικά να χαλαρώσω με μια καλή παράσταση πριν κοιμηθώ. Ας ελπίσουμε ότι το προσωπικό μπορεί να σας βοηθήσει γρήγορα. Είναι σημαντικό να νιώθετε άνετα στο χώρο σας. Ναι, η ύπαρξη μιας τηλεόρασης που λειτουργεί είναι ένας ωραίος τρόπος για να χαλαρώσετε, ειδικά όταν λείπετε από το σπίτι. Συμφωνώ. Ας δούμε αν μπορούν να προσφέρουν μια λύση για να απολαύσετε το βράδυ σας. Ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας. Το εκτιμώ. Θέλω απλώς να αξιοποιήσω στο έπακρο τη διαμονή μου εδώ. Μάθημα 38. Αλλαγή προοπτικών. Ως αποτέλεσμα, πολλές γυναίκες ήταν πιο πρόθυμες να κάνουν προγαμία σεξ από μικρό με τόνο, τι συνέβαινε στο παρελθόν. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον σημείο. Οι κοινωνικές συμπεριφορές έχουν σίγουρα εξελιχθεί με τα χρόνια. Ναι, και συχνά αντανακλά ευρύτερες αλλαγές στον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζονται και κατανοούνται οι σχέσεις σήμερα. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως οι πολιτισμικές αλλαγές μπορούν να επηρεάσουν τις προσωπικές επιλογές με σημαντικούς τρόπους. Πράγματι, και αυτές οι αλλαγές συχνά δημιουργούν ευκαιρίες για ανοιχτές συζητήσεις σχετικά με την οικειότητα και τη συνένεση. Είναι τόσο αλήθεια. Είναι σημαντικό για τους ανθρώπους να αισθάνονται ενδυναμωμένοι να κάνουν επιλογές που είναι κατάλληλες για αυτούς. Απολύτως. Ο ανοιχτός διάλογος μπορεί να βοηθήσει στην απομυθοποίηση αυτών των θεμάτων και στη μείωση του στίγματος. Και ενθαρρύνει τα άτομα να είναι πιο ειλικρινοί με τον εαυτό τους και τους συντρόφους τους. Ακριβώς. Η κατανόηση αυτών των δυναμικών μπορεί να οδηγήσει σε υγιέστερες σχέσεις και αμοιβαίο σεβασμό. Μάθημα 39. Επίτευξη στόχου. Η λήψη μέτρων για την επίτευξη των στόχων σας είναι απαραίτητη και νομίζω ότι η συμμετοχή σε ένα γυμναστήριο ήταν μια εξαιρετική απόφαση Αυτή για είναι μένα. μια εξαιρετική επιλογή. Η φυσική κατάσταση παίζει συχνά τεράστιο ρόλο στη συνολική ευεξία και την αυτοπεποίθηση. Σίγουρα, έχω παρατηρήσει ότι η τακτική άσκηση έχει κάνει θετική διαφορά στη διάθεσή μου και στα επίπεδα ενεργειάς μου. Είναι εμπνευσμένο να σε βλέπω να δεσμεύεσαι σε αυτό το ταξίδι. Το να έχεις έναν personal trainer πρέπει επίσης να είναι ένα μεγάλο κίνητρο. Ναι, βοηθάει πραγματικά να έχεις κάποιον να σε καθοδηγεί και να σε κρατάει υπόλογο στην πορεία. Και μπορούν να προσαρμόσουν τις προπονήσεις στις συγκεκριμένες ανάγκες σας, γεγονός που καθιστά την επίτευξη αυτών των στόχων πιο διαχειρίσιμη. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας υπέροχος τρόπος για να μάθετε νέες τεχνικές και να παραμένετε αφοσιωμένοι στη ρουτίνα της φυσικής σας κατάστασης. Θαυμάζω την αφοσίωσή σου. Χρειάζεται θάρρος για να κάνεις τέτοιες αλλαγές στον τρόπο ζωής και να τις ακολουθείς. Σας ευχαριστώ. Πιστεύω ότι με αποφασιστικότητα και υποστήριξη, ο καθένας μπορεί να πετύχει τους στόχους του. Μάθημα 40. Προκλήσεις χρηματοδότησης. Λόγω της έλλειψης χρηματοδότησης, πολλοί άνθρωποι θεώρησαν ότι αυτό ήταν κρίμα, δεδομένων των θετικών Είναι μηνυμάτων που απογοητευτικό έδωσε να το βλέπεις πρόγραμμα στην πολύτιμες κοινότητα. πρωτοβουλίες να αγωνίζονται για πόρους, ειδικά όταν έχουν τόσο ουσιαστικό αντίκτυπο. Ναι, και συχνά φαίνεται ότι τα πιο ωφέλιμα προγράμματα είναι τα πρώτα που κόβονται, παρά τη σημασία τους. Ακριβώς, και σε κάνει να αναρωτιέσαι πόσες ζωές θα μπορούσαν να βελτιωθούν με λίγη περισσότερη υποστήριξη. Δικαίωμα. Η συνηγορία και η ευαισθητοποίηση είναι ζωτική σημασία σε αυτές τις καταστάσεις. Οι άνθρωποι πρέπει να αναγνωρίσουν την αξία του προγράμματος. Συμφωνώ, και η ανταλλαγή ιστοριών επιτυχίας μπορεί να βοηθήσει στην ανάδειξη των θετικών αλλαγών που προκύπτουν από τέτοιες πρωτοβουλίες. Ας βρούμε τρόπους για να αυξήσουμε την ευαισθητοποίηση και ενδεχομένως να συγκεντρώσουμε υποστήριξη για αυτόν τον σκοπό. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά και να βοηθήσουμε να διασφαλίσουμε ότι αυτά τα προγράμματα θα ευδοκιμήσουν.
Απολύτως, κάθε προσπάθεια μετράει και είναι απαραίτητο να υπερασπιστούμε αυτό που πιστεύουμε. Μάθημα 41. Αποτελεσματική ηγεσία. Μία άλλη στρατηγική είναι η ανάθεση εργασιών με βάση τα δυνατά σημεία κάθε μέλους της ομάδας, η οποία μπορεί να ενισχύσει σημαντικά την παραγωγικότητα. Αυτή είναι μια λαμπρή προσέγγιση. Όταν ο καθένας παίζει με τις δυνάμεις του, η ομάδα λειτουργεί πιο αποτελεσματικά. Ακριβώς, και επίσης τονώνει το ηθικό όταν τα άτομα αισθάνονται ότι έχουν τη δύναμη να συνεισφέρουν σε τομείς όπου διαπρέπουν. Επιπλέον, καλλιεργεί μια αίσθηση ιδιοκτησίας και υπευθυνότητας, η οποία είναι ζωτική σημασίας για τη δυναμική της ομάδας. Ναι, όταν στους ανθρώπους εμπιστεύονται ευθύνες που ευθυγραμμίζονται με τις δεξιότητές τους, τείνουν να νιώθουν μεγαλύτερη υπερηφάνεια για τη δουλειά τους. Και επιτρέπει την εμφάνιση πιο καινοτόμων ιδεών, καθώς οι διαφορετικές δεξιότητες φέρνουν διαφορετικές προοπτικές στο τραπέζι. Απολύτως. Η συνεργασία γίνεται απρόσκοπτη όταν όλοι ευθυγραμμίζονται με τους ρόλους και τις ευθύνες τους. Ας ενθαρρύνουμε αυτό το είδος περιβάλλοντος στην ομάδα μας. Είναι απαραίτητο για την επίτευξη των συλλογικών μας στόχων. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια κουλτούρα υποστήριξης και αριστείας. Μάθημα 42. Επιλογές εκτυπωτή. Έχετε παρατηρήσει ότι οι εκτυπωτές inkjet είναι συνήθως φθηνότεροι από τους ομολόγους τους με λέιζερ, αλλά έρχονται με κάποιες συμβιβασμούς. Ναι, είναι πολύ ενδιαφέρον το πως η αρχική τιμή μπορεί να είναι ελκυστική, ωστόσο το μακροπρόθεσμο κόστος μπορεί να αυξηθεί σημαντικά. Ακριβώς, ενώ οι εκτυπωτές inkjet μπορεί να σας εξοικονομήσουν χρήματα εκ των προτέρων, το κόστος της μελάνης αντικατάστασης μπορεί να είναι αρκετά υψηλό με την πάροδο του χρόνου. Και έχω ακούσει ότι οι εκτυπωτές inkjet είναι γενικά πιο αργοί, ειδικά όταν πρόκειται για εκτύπωση μεγάλων εγγράφων. Αυτό είναι αλήθεια. Εάν χρειάζεται να εκτυπώσετε πολύ γρήγορα, ένας εκτυπωτής λέιζερ μπορεί να είναι μια πιο αποτελεσματική επιλογή παρά το υψηλότερο αρχικό κόστος. Επιπλέον, οι εκτυπωτές λέιζερ παράγουν συχνά πιο ευκρινές κείμενο και είναι πιο κατάλληλοι για εργασίες εκτύπωσης μεγάλου όγκου. Δικαίωμα. Το παν είναι να βρείτε την ισορροπία μεταξύ αυτού που χρειάζεστε και αυτού που ταιριάζει στον προϋπολογισμό σας μακροπρόθεσμα. Έχετε σκεφτεί για ποιο σκοπό θα χρησιμοποιήσετε κυρίως τον εκτυπωτή σας? Αυτό μπορεί να βοηθήσει στον προσδιορισμό της καλύτερης επιλογής. Νομίζω ότι θα το χρησιμοποιήσω ως επιτοπλίστων για έγγραφα και περιστασιακές φωτογραφίες, οπότε ίσως ένα inkjet να λειτουργεί για μένα. Μάθημα 43. Ενημέρωση πωλήσεων. Τι γίνεται με τις πωλήσεις? Υπήρξαν κάποιες βελτιώσεις πρόσφατα που πρέπει να γνωρίζουμε? Ναι, είδαμε μια μικρή αύξηση στα στοιχεία των πωλήσεών μας τον περασμένο μήνα, κάτι που είναι σίγουρα ένα θετικό σημάδι για την ομάδα μας. Είναι υπέροχο να το ακούς. Φαίνεται ότι οι πρόσφατες στρατηγικές marketing μπορεί να αρχίσουν να αποδίδουν. Ακριβώς. Η υλοποίηση αυτών των στοχευμένων καμπανιών μας βοήθησε πραγματικά να προσεγγίσουμε ένα ευρύτερο κοινό. Πιστεύω ότι είναι επίσης σημαντικό να αναλύσουμε ποια προϊόντα έχουν καλή απόδοση, ώστε να μπορέσουμε να επικεντρώσουμε τις προσπάθειές μας αποτελεσματικά. Οπωσδήποτε, η κατανόηση των δυνατοτήτων μας μπορεί να μας βοηθήσει να λάβουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις για να προχωρήσουμε. Ας συνεχίσουμε να παρακολουθούμε τις τάσεις και ας προσαρμόσουμε τις στρατηγικές μας όπως απαιτείται για να διατηρήσουμε αυτή τη δυναμική. Οριστικά. Η συνεπής αξιολόγηση θα διασφαλίσει ότι θα παραμείνουμε στο σωστό δρόμο για την επίτευξη των στόχων μας. Είμαι ενθουσιασμένος να δω πώς μπορούμε να οικοδομήσουμε αυτή την επιτυχία τους επόμενους μήνες. Μάθημα 44. Επίσκεψη στο Μουσείο Τέχνης. Σκέφτομαι να επισκεφτώ το τοπικό Μουσείο Τέχνης. Θέλω πραγματικά να το τσεκάρω αυτό το Σαββατοκύριακο. Λατρεύω την τέχνη.
Σκέφτεστε να γίνω μαζί σας? Έχω ακούσει ότι τα εκθέματα είναι αρκετά εντυπωσιακά αυτή τη σεζόν. Φυσικά. Νομίζω ότι θα ήταν μια υπέροχη εμπειρία να εξερευνήσουμε την τέχνη μαζί και να μοιραστούμε τις σκέψεις μας. Οριστικά. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να συζητάς την τέχνη ενώ περιτριγυρίζεσαι από αυτήν. Πυροδοτεί τη δημιουργικότητα. Επιπλέον, είμαι περίεργος να δω αν έχουν νέες εγκαταστάσεις ή ειδικές εκδηλώσεις που συμβαίνουν ενώ είμαστε εκεί. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Είναι πάντα συναρπαστικό να ανακαλύπτουμε νέους καλλιτέχνες και στυλ που μας εμπνέουν. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για το πότε θα πάμε. Ανυπομονώ να βυθιστώ στην ομορφιά του έργου τέχνης. Τι θα λέγατε να πάρουμε το μεσημεριανό γεύμα εκ των προτέρων? Θα μας δώσει λίγο χρόνο για να συζητήσουμε για αυτό που ανυπομονούμε να δούμε. Ακούγεται τέλειο. Ένα καλό γεύμα και τέχνη δημιουργούν μια ευχάριστη μέρα. Μάθημα 45. Νέες συνδέσεις. Αυτό είναι ωραίο. Λοιπόν, τι λέτε για εσάς, από πού είστε? Είμαι από τη Νέα Υόρκη αρχικά. Είναι μια τόσο ζωντανή πόλη με ατελείωτες ευκαιρίες. Νέα Υόρκη. Πάντα ήθελα να επισκεφτώ. Η ενέργεια εκεί φαίνεται απαράμιλη. Είναι πραγματικά. Πάντα κάτι συμβαίνει, είτε είναι τέχνη, μουσική ή φεστιβάλ φαγητού. Τι κάνεις για να ζήσεις? Εργάζομαι στο μάρκετινγκ, εστιάζοντας σε στρατηγικές μέσων κοινωνικής δικτύωσης για διάφορους πελάτες. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τα social media είναι ένα τόσο δυναμικό πεδίο αυτή τη στιγμή, που πάντα αλλάζει και εξελίσσεται. Ναι, με κρατάει σε εγρήγορση και μου αρέσει να βρίσκω δημιουργικούς τρόπους να προσελκύω το κοινό. Πρέπει να είναι ικανοποιητικό να βλέπετε τις καμπάνιες σας να ζωντανεύουν και να έχουν απήχηση στους ανθρώπους. Μάθημα 46. Επανεξέταση όρων. Καλημέρα. Ελπίζω να είχατε χρόνο να διαβάσετε τους προτινόμενους όρους και προϋποθέσεις που συζητήσαμε. Καλημέρα. Ναι, τα έχω μελετήσει διεξοδικά και έχω μερικές ερωτήσεις που θα ήθελα να διευκρινίσω. Αυτό είναι απολύτως κατανοητό. Είναι σημαντικό να βεβαιωθείτε ότι όλα είναι ξεκάθαρα πριν προχωρήσετε. Εκτιμώ την ανοιχτότητά σας. Θέλω να βεβαιωθώ ότι είμαστε στην ίδια σελίδα σχετικά με τις προσδοκίες. Φυσικά. Ας εξετάσουμε τυχόν ανησυχίες σας και θα κάνω μικρόν με τόνο τι μπορώ για να τις αντιμετωπίσω. Ένα σημείο που παρατήρησα ήταν σχετικά με τις προθεσμίες. Θέλω να επιβεβαιώσω ότι είναι ρεαλιστές για την ικανότητα της ομάδας μας. Μπορώ να δώσω περισσότερες λεπτομέρειες σχετικά με το χρονοδιάγραμμά μας και τον τρόπο με τον οποίο σχεδιάζουμε να διαχειριστούμε αποτελεσματικά τον φόρτο εργασίας. Αυτό θα ήταν χρήσιμο. Πιστεύω ότι με σαφή επικοινωνία μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τυχόν πιθανές προκλήσεις. Απολύτως. Ας οριστικοποιήσουμε αυτές τις λεπτομέρειες για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε ομαλά. Μάθημα 47. Θεατές κοπηλασίας. Είναι συναρπαστικό πως οι θεατές στοιχηματίζουν τακτικά στο μονόσιγμα καπαγιώτα-φι, όπως κάνουν στις υποδρομίες σήμερα. Ναι, ο ενθουσιασμός των υποδρομιών προσελκύει τα πλήθη και η πτυχή του στοιχήματος προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο συγκίνησης. Ακριβώς. Το να παρακολουθείς τους αθλητές να αγωνίζονται, ενώ παράλληλα παίζει ρόλο στο αποτέλεσμα, το κάνει πιο ελκυστικό. Αναρωτιέμαι πώς ξεκίνησε αυτή η παράδοση και τι κάνει την κοπηλασία τόσο δημοφιλές άθλημα για στοιχήματα. Μπορεί να οφείλεται στην ικανότητα και τη στρατηγική που εμπλέκονται, που κρατούν τους θεατές στην άκρη των θέσεων τους. Και η συντροφικότητα μεταξύ των κοπηλατών προσθέτει στην ατμόσφαιρα, δημιουργώντας μια αίσθηση κοινότητας κατά τη διάρκεια των εκδηλώσεων.
Οριστικά. Είναι εκπληκτικό πως ο αθλητισμός μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους και να δημιουργήσει μόνιμες αναμνήσεις. Ας προγραμματίσουμε να παρευρεθούμε σε έναν αγώνα κάποια στιγμή. Το να το ζήσεις ζωντανά θα ήταν συναρπαστικό. Είμαι όλος μέσα. Η ενέργεια του κόσμου και η ένταση του ανταγωνισμού θα ήταν αξέχαστα. Μάθημα 48. Χρήση υπολογιστή. Για πολλούς ανθρώπους, ο προσωπικός υπολογιστής χρησιμοποιείται κυρίως για την εκτέλεση υπολογισμών και για εργασίες επεξεργασίας κειμένου. Ναι, είναι ενδιαφέρον πόσο απαραίτητοι έχουν γίνει οι υπολογιστές τόσο για προσωπική όσο και για επαγγελματική χρήση στην καθημερινή μας ζωή. Ακριβώς. Έχουν φέρει επανάσταση στον τρόπο με τον οποίο χειριζόμαστε τα δεδομένα και επικοινωνούμε αποτελεσματικά. Και η ευκολία της δημιουργίας εγγράφων και υπολογιστικών φύλων στο σπίτι είναι ανεκτήμητη. Είναι απίστευτο πως η τεχνολογία έκανε εργασίες που έπαιρναν ώρες πολύ πιο γρήγορες και πιο αποτελεσματικές. Οριστικά. Επιπλέον, η δυνατότητα πρόσβασης σε πληροφορίες από οπουδήποτε έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο μαθαίνουμε και εργαζόμαστε. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να συνεχίσουμε να προσαρμόζεστε σε νέο λογισμικό και εργαλεία για να παραμείνουμε μπροστά σε αυτή τη ψηφιακή εποχή. Απολύτως. Η διαβίου μάθηση είναι το κλειδί, ειδικά καθώς η τεχνολογία συνεχίζει να εξελίσσεται. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε νέα προγράμματα και εφαρμογές που μπορούν να βελτιώσουν την παραγωγικότητά μας. Μάθημα 49. Αγορές για το Σαββατοκύριακο. Σκοπεύω να ψωνίσω αυτό το Σαββατοκύριακο. Μάλλον θα επισκεφτώ ένα πολυκατάστημα για να δω τι έχουν διαθέσιμο. Ακούγεται καλό σχέδιο. Τα πολυκαταστήματα έχουν συνήθως μεγάλη ποικιλία ειδών για να διαλέξετε. Ακριβώς. Είναι βολικό να βρείτε τα πάντα, από ρούχα μέχρι οικιακά είδη, όλα σε ένα μέρος. Επιπλέον, υπάρχει συχνά η ευκαιρία να πετύχετε κάποιες καλές εκπτώσεις, ειδικά κατά τη διάρκεια του Σαββατοκύριακου. Ναι, και μου αρέσει η συγκίνηση του κυνηγιού για ευκαιρίες κατά την περιήγηση σε διάφορα τμήματα. Είναι πάντα ικανοποιητικό να βρίσκεις κάτι ξεχωριστό σε εξαιρετική τιμή. Κάνει την εμπειρία αγορών πιο διασκεδαστική. Συμφωνώ. Έχετε κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό σας που θέλετε να αγοράσετε? Ελπίζω να βρω μια νέα στολή για μια επερχόμενη εκδήλωση. Θα ήταν ωραίο να φρεσκάρω την γαρδαρόμπα μου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ας προσέχουμε τυχόν κομμάτια που ξεχωρίζουν όσο είμαστε εκεί. Μάθημα 50. Έρευνα επωνυμιών. Σε νιώθω. Έχω κάνει κάποια έρευνα για εκτυπωτές τελευταία για να βρω την καλύτερη επιλογή για τις ανάγκες μου. Αυτό είναι έξυπνο. Κάποια συγκεκριμένη μάρκα που έχετε στο μυαλό σας που σας ξεχωρίζει? Εξέτασα μερικές επιλογές, αλλά κλείνω προς μια μάρκα γνωστή για την αξιοπιστία και την ποιότητα. Αυτό είναι σημαντικό. Είναι πάντα καλύτερο να επενδύει σε κάτι που θα διαρκέσει και θα έχει καλή απόδοση με την πάροδο του χρόνου. Ακριβώς. Έχω ακούσει καλά λόγια για ορισμένες επωνυμίες, ειδικά όσον αφορά την εξυπηρέτηση πελατών και την υποστήριξή τους. Αυτός είναι επίσης ένας κρίσιμος παράγοντας. Η πρόσβαση σε βοήθεια όταν χρειάζεται μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Εξετάζω επίσης τις επιλογές εγγύησης. Είναι καθησυχαστικό να γνωρίζετε ότι είστε καλυμμένοι για πιθανά προβλήματα. Οριστικά. Ας συγκρίνουμε τα ευρήματά μας και ας δούμε αν μπορούμε να περιορίσουμε τις καλύτερες επιλογές μαζί. Φοβερή ιδέα. Νομίζω ότι θα βρούμε τον τέλειο εκτυπωτή που να καλύπτει όλες τις απαιτήσεις μας.